βαριές διώξεις και νέα αποκαλυπτικά στοιχεία για την ναρκοσημωρία που έπεσε στα δίχτυα του τμήματος δίωξης ναρκωτικών Ηρακλείου. Σιδηροδέσμοι πέρασαν την πόρτα του δικαστικού Μεγάρου και οι 7 συλληφθέντες που εμπλέκονται στη δράση της Διεθνούς Εγκληματικής Οργάνωσης. Σύμφωνα με τη δικογραφία που έχει σχηματιστεί, φαίνεται πως εμπλέκονται σε συστηματική εισαγωγή ναρκωτικών από την Ολλανδία στην Ελλάδα με τελικό προορισμό την Κρήτη. Ο εισαγγελέας άσκησε δίωξη κατά περίπτωση για συγκρότηση, διεύθυνση και ένταξη σε εγκληματική οργάνωση, καθώς επίσης και για ιδιαίτερα διακεκριμένη περίπτωση διακίνησης ναρκωτικών κατ' επάγγελμα. Σε βάρος του 59χρονου αυτοκινητιστή που θεωρείται ως εγκέφαλος του κυκλώματος διακίνησης των ναρκωτικών και υπήρξε ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στον 79χρονο ιδιοκτήτη της μεταφορικής εταιρείας και την οικογένειά του, καθώς και τους δύο Αλβανούς, ασκήθηκε επιπλέον δίωξη για ηθική αυτουργία στη διακίνηση του φορτίου Μαμούθ που έχει κατασχέσει η δίωξη ναρκωτικών. Ένα φορτίο το οποίο περίμεναν διακαώς τα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης, όπως φαίνεται από τους διαλόγους φωτιά που έχουν στα χέρια τους ιδιοκτικές αρχές, οι οποίες κατάφεραν να αποκρυπτογραφήσουν τον κώδικα επικοινωνίας τους. Πράξεις οι οποίες αποδίδονται είναι οι βαρύτερες απόψεις ποινικού χαρακτηρισμού που θα μπορούσε να προσδώσει ο εισαγγελέας. Έχουν πάρει παραπληθεί ζωή στον αναρκετή, έχουν πάρει προθεσμοί. Τα τούβλα με την κοκαίνη που φέρουν το εντύπωμα εργοστασίου αποκαλούνται κομμάτια, μικρά ή παλέτες στους διαλόγους των αρκεμπόρων, ενώ το ολλανδικό σκάνκ είναι το τσάι ή τα νανάκια στα οποία αναφέρονται συχνά τα μέλη της εγκληματικής οργάνωσης. Θέλει βοήθεια τώρα. Το τσάι θέλει βοήθεια. Τα μικρά πόσα κομμάτια είναι, τα νανάκια πόσα είναι. Είναι μια ογκοδέστατη δικογραφία, σηκώνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Θα αξιολογήσουμε το αποδεικτικό υλικό και τη Δευτέρα θα απολογηθούμε και θα τα πούμε και εκτενέστερα και αναλυτικότερα. 25 κιλά κάναβης και πάνω από 3,5 κιλά κοκαίνη συσκευασμένα σε κούτες και κρυμμένα ανάμεσα σε κρέατα μεταφέρθηκαν από την Ολλανδία στην Αθήνα και από εκεί το μεγαλύτερο μέρος της ποσότητας θα έφτανε στην Κρήτη. Ο στενός συνεργάτης του Αλκέτ Ριτζάι και διοργανωτής της κινηματογραφικής αποδρασής του από τον Κορυδαλό είναι το πρόσωπο που παρέλαβε στο Σκαραμαγκά 3 κούτες με 12 κιλά σκαγ. Όπως εξηγεί η συνηγορός του Θεονίφη Μπέρκη, ο ίδιος αρνείται κάθε σχέση με τη δράση του διεθνούς κυκλώματος. Υποστηρίζει ότι δέχτηκε να μεταφέρει τα κυβότια για να πάρει ως αντάλλαγμα ναρκωτικά για δική του χρήση. Φυσικά δεν αποδέχεται τις πράξεις έτσι όπως το αποδίδονται. Το μόνο το οποίο έχει ομολογήσει και πράγματι από την αρχή κατέθεσε είναι ότι τον έστειλαν να παραλάβει 3 δέματα. Ό,τι και συνελήφθη. Αυτό και τίποτα παραπάνω. Όμως τους διαλόγους φωτιά της συμμορίας, όπου οι κατηγορούμενοι αποκαλούν τα χρήματα χαρτιά ή φακέλους, καταγράφονται συνομιλίες που δείχνουν ότι ο ίδιος είχε ενημερώσει τον εγκέφαλο του κυκλώματος ότι θα πλήρωνε 7.000 ευρώ για να παραλάβει τα ναρκωτικά. Χρήματα που βρέθηκαν στα χέρια τους. Πόσα χαρτιά θα πάρω, σου είπε ο κοντός. 7 είναι. Σε άλλες επικοινωνίες αποτυπώνονται οι συχνές συναντήσεις που είχαν στην Αθήνα και η συμμετοχή του στη διακίνηση και άλλων φορτίων ναρκωτικών. Να πούμε ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τοξικομανής. Ένας άνθρωπος ο οποίος σίγουρα αποτελεί εύκολη λία επίδοξων, αν θέλετε, στην διακίνηση ναρκωτικών. Τη Δευτέρα το πρωί αναμένεται να απολογηθούν οι 5 κριτικοί, ενώ την Τρίτη οι 2 Αλβανοί κρατούμενοι. Εκτιμούμε ότι από το αποδεικτικό υλικό που υπάρχει θα προκύψει ότι πράγματι εμείς δεν έχουμε καμία γνώση και καμία εμπλοκή.